Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για μία ακόμη εβδομάδα εδώ στις ιατρικές συναντήσεις. Καλησπέρα σε όλη την Ελλάδα. Λοιπόν, ένας αγαπημένος σας γιατρός, αν κρίνω τουλάχιστον από τα πολυάριθμα τηλέφωνα που έχουμε λάβει εδώ στην εκπομπή, τις φορές που τον καλούμε, έτσι να είναι εδώ μαζί μας. Λοιπόν, είναι ο κύριος Μάριος Σαλμάς, χειρουργός ορθοπαιδικός και αναπληρωτής καθηγητής της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Κύριε Σαλμά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θέλω να σας ευχαριστήσω καταρχήν που αποδεχτήκατε την πρόσκληση να μιλήσουμε. Χαρά μου είναι. Πραγματικά σας αγαπάει ο κόσμος, έτσι. Φαντάζομαι το έχετε δει και εσείς. Είναι η εκπομπή δική σας εστιασμένη σε θέματα που αφορούν ιατρικά πάρα πολλούς ασθενείς. Και ως εκ τούτου έχετε ένα πολύ καλό ακροατήριο που παρακολουθούν τις εκπομπές σας, αυτό έχω διαπιστώσει, προσπαθώντας να πάρουν σοβαρές ιατρικές απόψεις. Να σας πω κάτι που μου είπανε για εσάς. Μου λέει, όπως μας τα έδειχνε, κάποια στιγμή που είχαμε μιλήσει για την αρθροπλαστική, έτσι, πριν κάνα 2-3 μήνες περίπου, πότε ήτανε, μου λέει, μας τα έδειχνε έτσι παραστατικά, που έβγαζε στο τέτοιο, τουλάχιστον καταλαβαίνεις, λέει, τι ακριβώς θα συναντήσουμε, πώς γίνεται αυτή η δουλειά, λέει, της αρθροπλαστικής. Παίζει το ρόλο του κι αυτό. Εγώ το έχω πει και σε πολλούς συναδέλφους σας ιατρούς. Το πώς εξηγείς στους ανθρώπους που σε παρακολουθούν έχει τη σημασία του. Δεν είναι συνέδριο, είναι μια εκπομπή που πρέπει να καταλάβουν. Σίγουρα, επειδή στους φοιτητές μου κάνω πάρα πολλά μαθήματα, αλλά και σε ειδικευόμενους και σε μεταπτυχιακά μαθήματα, ο τρόπος με τον οποίο προσπαθείς να μεταδώσεις κάθε φορά πρέπει να λάβεις υπόψη και έχει σημασία ποιο ακροατήριο έχεις. Όταν μιλούμε στην τηλεόραση στις εκπομπές τις δικές σας, πρέπει να μην μπλέκουμε με όρους εξειδικευμένους, αλλά να απαντήσουμε στα ερωτήματα που αν μας έχει μπροστά του ένας ασθενής υποψήφιος για μια θεραπεία που θα μιλήσουμε, να τον έχουμε καλύψει. Έτσι, μπράβο. Συμφωνώ απόλυτα και τον προσυπογράφω όλα αυτά που είπατε. Έτσι. Λοιπόν, να ξετυλίξουμε τις σελίδες της σπονδυλικής στήλης. Ευχαρίστως, και είναι μια περιοχή όπου είναι η πιο συχνή σε παθήσεις. Ξεπερνάει και τα γόνατα και τα ισχυά. Ωραία. Να πάμε λίγο διαφορετικά. Να αρχίσουμε κάνοντάς μας, αν γίνεται, μια ανατομία της σπονδυλικής στήλης. Ωραία. Δηλαδή, από τι αποτελείται, τι είναι τμήματα. Εξηγήστε μας λίγο, βάλτε μας λίγο στο πνεύμα. Λοιπόν, η σπονδυλική στήλη έχει μοίρες. Την αυχενική, τη θωρακική, την οσφυϊκή πιο χαμηλά στη μέση και πιο κάτω είναι το ιερό και ο κόκκιγας. Έχουν κοινά χαρακτηριστικά οι σπόνδυλοι, οι οποίοι απαρτίζουν τη σπονδυλική στήλη. Τι είναι μια στήλη σπονδύλων, ανάμεσα από τους οποίους παρεμβαίνουν αμορτισέρ που λέγονται μεσοσπονδύλοι δίσκοι. Δηλαδή, βλέπουμε αυτός είναι ένας σπόνδυλος, ο από κάτω σπόνδυλος, και εδώ ανάμεσα υπάρχει ο μεσοσπονδύλιος δίσκος. Ωραία. Που σαν αμορτισέρ σταθεροποιεί την μπροστινή πλευρά του σπονδύλου. Αν δούμε έναν σπόνδυλο, θα τον δούμε ότι έχει σχήμα σαν κύβο μπροστά, έχει ένα σώμα και πίσω έχει ένα πέταλο που δένεται με το σώμα. Ανάμεσα στο πέταλο υπάρχει μια τρύπα, μια οπή, ένα τρίμα, το οποίο αν αθροιστεί με τα υπόλοιπα τρίματα των υπόλοιπων σπονδύλων δημιουργεί ένα σωλήνα. Σε αυτόν τον σωλήνα διέρχονται τα νεύρα. Ο νοτιαίος μυελός από τον αυχένα μέχρι ένα σημείο, τον πρώτο μέχρι τη μέση, να πούμε λίγο πιο ψηλά, και από εκεί και κάτω έχουμε μόνο τα νεύρα, τα οποία σιγά σιγά ξεφτίζουν και μέσα από τα τρίματα που θα βρούμε στη συνέχεια εδώ, βγαίνουν ένα ζευγάρι κάθε φορά από ένα επίπεδο. Όπως βλέπουμε, ο σπόνδυλος από το πλάι έχει ένα τρίμα εδώ, το οποίο όταν βρίσκεται σε σχέση με τον από κάτω, δημιουργεί πάλι μια οπή πλάγια. Από αυτή την οποία φεύγει το νεύρο, η ρίζα. Ένα σε κάθε επίπεδο. Ανάλογα μεταξύ δύο σπονδύλων φεύγει και ένα νεύρο αριστερά και ένα δεξιά. Αυτά τα νεύρα θα διαπλεκθούν και θα δημιουργήσουν τα νεύρα που πάνε στο πόδι.
Ή αν μιλάμε για τον αυχένα, θα διαπλεχθούν και θα κάνουν τα νεύρα που πάνε στα χέρια. Είναι όλα μια ιδιαιτερότητα, έτσι. Ακριβώς. Δεν είναι τόσο... Στην πίσω πλευρά, το πέταλο που είπαμε, έχει μερικές αποφύσεις, όπως βλέπουμε. Υπάρχουν δηλαδή, κοιτάξτε πώς είναι, προς τα κάτω 2 αποφύσεις και προς τα πάνω 2 αποφύσεις. Αυτές οι αποφύσεις είναι αρθρικές επιφάνειες, με τις οποίες θα αρθρωθεί οι αντίστοιχες επιφάνειες του κατώτερου και του άνω σπονδύλου. Δηλαδή, κοιτάξτε πίσω, αυτές είναι οι αρθρώσεις και έρχεται και κουμπώνει μαγικά. Αυτές οι αρθρώσεις σταθεροποιούνται με ένα φύλακο και συνδέσμους και σταθεροποιούν την πίσω πλευρά των σπονδύλων. Ωραία. Άρα, έχουμε ένα σύστημα σπονδύλων, σωμάτων των σπονδύλων και μεσοσπονδυλίων δίσκων που σταθεροποιούν την μπροστινή κολόνα. Ωραία. Και έχουμε και ένα σύστημα αρθρώσεων και συνδέσμων που σταθεροποιούν την οπίστια κολόνα. Ωραία. Αυτό δημιουργεί μια σταθερότητα ιδανική που επιτρέπει και την κίνηση. Να γίνονται καμπτικές κινήσεις. Έχουμε μεγάλο εύρος κίνησης κάμψης, έκτασης και πλάγιων κινήσεων αλλά και στροφικών. Ωραία. Χωρίς να διαταράσσεται η σημαντική σταθερότητα της σπονδυλικής στήλης που είναι σημαντικό για τη σωστή λειτουργία. Μάλιστα. Άρα έχουμε ένα ιδανικό σύμπλεγμα που για τον άνθρωπο που είναι ένα είδος του ζωικού βασιλείου που είναι σε όρθια θέση, τον βοηθάει πάρα πολύ να στηρίζει το σώμα του και να κάνει όλες τις κινήσεις που του επιτρέπουν να λειτουργεί στην καθημερινότητά του. Επειδή είναι όμως τόσο πολύπλοκο σύστημα και έχει πάρα πολλές δομές, είναι και ευάλωτο σε τραυματισμούς, σε εκφυλιστικές παθήσεις, γιατί καταλαβαίνετε μόνο μεταξύ 2 σπονδύλων είναι 2 αρθρώσεις. Ένα σπόνδυλος έχει 2 αρθρώσεις με τον από κάτω και 2 αρθρώσεις με τον από πάνω. 4 αρθρώσεις, ένα σπόνδυλος. Σκεφτείτε το ρόλι σπόνδυλοι. 7 αυχενικοί, 12 θωρακικοί, 5 οσφυϊκοί. Επομένως, γύρω από αυτή την δομή θα συζητήσουμε σήμερα για τις πιο σημαντικές παθήσεις. Βλέπουμε εδώ από την αυχενική μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Είναι διαφορετική η ανατομία των σπονδύλων. Η ίδια φιλοσοφία, σώματα πιο μικρά, ανάμεσα δίσκοι, μεσοσπονδύλοι που σταθεροποιούν και το τρίμα που περνάει ο νοτιός μυελός και πίσω οι μικρές, και στα πλάγια οι μικρές αρθρώσεις που αρθρώνονται. Οι 2 σπόνδυλοι μεταξύ τους. Αν δούμε την επιφάνεια αυτή σε κάθετη τομή, είναι σαν φασόλι ο σπόνδυλος. Και αντίστοιχη δομή έχει και ο μεσοσπονδύλιος δίσκος, ο οποίος μεσοσπονδύλιος δίσκος αποτελείται ουσιαστικά από νερό. Πρακτικά, έχετε δει πως είναι η ψύχα από γαρίδα. Μπράβο. Αυτή είναι η σύσταση του δίσκου όταν χειρουργούμε. Ακριβώς έτσι. Και είναι σαν φασόλι. Ωραία. Το οποίο γύρω-γύρω έχει ένα σκληρό δακτύλιο και στη μέση έχει τον πικτοειδή πυρήνα που είναι σαν ζελέ. Αυτό το συμπαγές ελαστικό ανατομικό μόρφωμα, η δομή αυτή, είναι σαν ένα μορφισέρ μεταξύ των σπονδύλων. Μάλιστα. Κατανοητό. Αν κάποια στιγμή ραγεί ο εξωτερικός δακτύλιος, θα έχουμε τη λεγόμενη δισκοκύλη που ίσως θα τα πούμε στη συνέχεια. Θέλω όμως, πριν πάμε να δούμε τις παθήσεις, θα μας πείτε αναλυτικά και για τη δισκοκύλη θα μιλήσουμε, όπως και για τους τρόπους θεραπείας, γιατί έχω ακούσει πάρα πολλά. Έτσι. Μέχρι και για ενέσεις που κάνουν, μέχρι πολλά πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, όμως, για ανθρώπους που είναι σε νεότερες ηλικίες ακόμη, υπάρχει τρόπος να προστατέψουμε τη σπονδυλική μας στήλη? Δηλαδή, τι εννοώ? Υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που πρέπει να περπατάμε? Έχω ακούσει από άλλους, πρέπει να φοράς, ξέρω εγώ, ανατομικά παπούτσια. Πρέπει το σώμα σου την ώρα περπατάς να είναι ευθυτενές. Υπάρχουν τρόποι? Λοιπόν, κανείς από όλους μας δεν έχει αυτούς τους κανόνες όταν περπατάει. Όλοι μας περπατάμε όπως θέλουμε και κάνουμε ό,τι θέλουμε. Όμως δεν παθαίνουμε όλοι παθήσεις της σπονδυλικής στήλης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μερικοί άνθρωποι
είναι ευάλωτοι στις παθήσεις σπονδυλικής στήλης και μπορεί να έχουν μια προδιάθεση. Εκγενετής. Μια προδιάθεση, να την αναλύσουμε. Ωραία, ναι. Μερικοί δεν έχουν. Δεν έχουμε όλη την ίδια ποιότητα των δίσκων μας, όπως δεν έχουμε την ίδια ποιότητα των χόνδρων μας στις αρθρώσεις, όπως δεν έχουμε την ίδια ποιότητα στα δόντια μας. Μπράβο. Εντάξει. Σωστά. Έχετε δει κανέναν μαύρης φυλής που να θέλει σφράγισμα? Γιατί οι οδοντίνοι τους, στα δόντια τους, είναι πιο καλής ποιότητας από εμάς των λευκών. Συνεπώς, είναι μάταιο λίγο να δίνουμε οδηγίες στους ανθρώπους που πιθανόν να είναι ασθενείς, να τους πούμε πώς θα πρέπει να κάνουν αν θα φοράνε παπούτσια για να αποφύγουν παθήσεις σπονδυλικής στήλης. Το μόνο σίγουρο είναι ότι πρέπει να προσέχουμε πώς σκύβουμε. Αυτό είναι βασικό. Πώς σηκώνουμε βάρη και τέτοια. Ακριβώς. Και οι αρσιβαρίστες σηκώνουν 200 κιλά, αλλά ξέρουν πώς θα σηκώνουν. Ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να σηκώσεις ένα μολύβι που έπεσε στο πάτωμα παίζει το ρόλο του, διότι αν αφηρημένα σκύψεις να το πάρεις τεμπέλικα χωρίς να έχεις ενσυναίσθηση να προσέξεις και το κάνεις πολλές φορές, κάποια στιγμή μπορεί να έχεις μία δισκοκύλη. Άρα σκύβουμε με μέτρο. Άνθρωποι που είναι η δουλειά τους να σκύβουν, λυγίζουν τα γόνατα, να συμμετέχουν και αυτά στο σκύψιμο και τότε η φόρτιση της σπονδυλικής στήλης είναι μικρότερη. Δεν έχουμε τεντωμένα τα γόνατα, τεντωμένα τα ισχύα και σκύβουμε μόνο από τη μέση. Σωστά. Γιατί τότε φορτίζουμε πάρα πολύ τη σπονδυλική στήλη. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ναι. Αν πάρω μία νοητή γραμμή στη μέση της χαμηλότερης μοίρας της σπονδυλικής στήλης, την οσφυϊκή. Για έναν άνθρωπο που είναι 90 κιλά. Ναι. Πάνω από εκεί είναι τα 45 κιλά. Κάτω από εκεί είναι άλλα 45. Ναι. Άρα, ένας άνθρωπος που θα σκύψει να πιάσει ένα μολύβι, στο σημείο αυτό μεταξύ των δύο σπονδύλων, του 4 και 5 για παράδειγμα, θα ασκηθούν φορτία περίπου 50 κιλά. Δηλαδή είναι σαν ένα μικρό εστιακό σημείο με μια βέργα, γιατί υπάρχει και η ροπή, να σηκώσεις ένα τσουβάλι τσιμέντο. Τρομερό. 50 κιλά. 50 κιλά. Άρα λοιπόν, ο τρόπος με τον οποίο κανείς σκύβει παίζει ρόλο, δηλαδή, να το πούμε διαφορετικά. Αν κάποιος όταν σκύβει είναι προσεκτικός, οι πιθανότητες να του συμβεί μια ζημιά, μια δισκοκύλη που είναι τραυματική, ας πούμε, είναι πολύ μικρή. Αυτό μπορούμε να πούμε μόνο στον κόσμο, να προσέχει πως σκύβουν. Βλέπει κανείς γυναίκες, ας πούμε, οι οποίες είναι 60-70 χρονών, 80 και κάνουν τα πάντα μες στο σπίτι. Σφουγγαρίζουν, σκουπίζουν. Τα πάντα όλα, ναι. Τα πάντα, στα γόνατα. Λοιπόν, φυσικό είναι κάποια στιγμή να υπάρξει μια καταπώνηση. Άρα θέλει λίγο φύλαγμα αυτό που λέμε, λίγο προσοχή, ώστε να μην καταπονούμε πολύ αυτές τις αρθρώσεις. Να σας πω κάτι. Μιας και αναφέρατε την Άρση Βαρών, που ήσασταν, για όσους δεν γνωρίζουν, τη χρυσή εποχή της Άρσης Βαρών, το 99. Πότε ήταν? Το 99-2000. Το 99-2000 ήσασταν ο γιατρός της Άρσης Βαρών. Όλοι αυτοί οι αθλητές που σηκώνανε, δηλαδή, πόσα κιλά, δηλαδή, απίστευτα κιλά. 200 κιλά. Η μέση τους δεν παθαίνει κάτι, η σπονδυλική τους στήλη. Μπορεί να τύχει. Είναι τέτοια η δομή τους. Μπορεί να πάθαινε να είχαμε αθλητή που έπαθε δισκοκύλη, τον χειρουργήσαμε και ξανασήκωσε 200 κιλά. Γιατί έχουν τρόπο με τον οποίο σηκώνουν. Μάλιστα. Εκπαιδεύονται και έχουν συγκεκριμένο τρόπο ώστε κάθε φορά τα φορτία να περνάνε ή το δυνατόν μέσα από τη μέση γραμμή της σπονδυλικής στήλης. Ωραία. Λοιπόν. Και βεβαίως, άλλη δυνατότητα ένας γυμνασμένος που έχει γυμνασμένους κοιλιακούς, γυμνασμένους ραχιαίους για να σκύψει, και άλλο μια γυναίκα 70 χρονών που δεν έχει κοιλιακούς, δεν έχει ραχιαίους, είναι πολλά κιλά, έχει λίπος και σκύβει με αδύναμο μυϊκό σύστημα, το οποίο δεν παίρνει κανένα μέρος των φορτίων. Και περνάνε όλα τα φορτία από τους σπονδύλους και τους δίσκους. Εκεί καταπονείται το σύστημα. Να ρωτήσω κάτι. Καλύτερα κάποιος να είναι εύσωμος ή να έχει λίγα κιλά, να είναι λεπτός? Καλύτερα να είναι γυμνασμένος και όσο λιγότερα κιλά,
τόσο λιγότερο καταπονείται η σπονδυλική στήλη. Δεδομένου ότι η οστική μάζα, δηλαδή η δύναμη, ο όγκος και η μάζα των σπονδύλων, αλλά και η ποιότητα των δίσκων, είναι ίδια είτε είσαι 100 κιλά είτε είσαι 50. Επομένως, η ίδια δομή θα κρατήσει λιγότερα βάρη σε όλες τις κινήσεις. Άρα είναι σημαντικό όσο λιγότερα κιλά έχουμε, τόσο καλύτερα για τη σπονδυλική μας στήλη. Να ρωτήσω κάτι άλλο, πριν πάμε να δούμε την παθολογία. Με τι συμπτωματολογία θα πρέπει να κινητοποιηθούμε λίγο, να δούμε ότι υπάρχει πρόβλημα και να πάμε στο γιατρό? Ωραία. Εδώ λοιπόν θα μου επιτρέψετε να κάνω μια αρχική προωθήστερη διαίρεση για αυτά που φαντάζομαι, όπως μου είπατε πριν αρχίσουμε την εκπομπή, ότι σας ενδιαφέρουν να συζητήσουμε. Σαφώς. Θα πούμε δύο κατηγορίες, θα πούμε, τρία πράγματα θα πούμε, φαντάζομαι σήμερα, θα αναλύσουμε. Τη δισκοκύλη, τη σπονδυλική στένωση και τη μηχανική αστάθεια της σπονδυλικής στήλης. Με αυτό έχουμε καλύψει το 90% των παθήσεων που αφορούν τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν. Η δισκοκύλη αφορά κυρίως σε ηλικίες μέχρι 50-55 χρονών. Να έρθει κάποιος μεμονωμένα για τη δισκοκύλη που του κάνει συμπτώματα. Η σπονδυλική στένωση αφορά σε ασθενείς πάνω από 55-60 χρονών μέχρι τα 90. Και η μηχανική αστάθεια είναι πάλι πάνω από 50 χρονών ως επιτοπλίστων. Μια κατάσταση. Άρα λοιπόν, πώς θα έρθει κάποιος που έχει τι? Δισκοκύλη για παράδειγμα. Θα σας πω μετά για τη σπονδυλική στένωση και θα σας πω για τη μηχανική αστάθεια. Πάμε. Συμπτώματα. Αυτός που θα έχει δισκοκύλη, τις περισσότερες φορές είναι μετατραυματική, δηλαδή ξαφνικά κάνει μια κίνηση, σηκώνει ένα βάρος και αισθάνεται ένα πόνο στη μέση που αντανακλά στο γοφό και πάει προς το πόδι το ένα από τα δύο. Αυτό λέγεται ιατρικά οσφιαλγία, άλγος στην οσφή, δηλαδή όταν λέμε οσφιαλγία είναι πόνος στη μέση. Δεν είναι πάθηση. Είναι πολλοί ασθενείς που λένε έχω οσφιαλγία. Είναι το σύμπτωμα αυτό. Άλγος στην οσφή, πόνος στη μέση. Ισχυαλγία είναι ο πόνος κατά μήκος του ισχυακού νεύρου, δηλαδή προς το πόδι. Όσφιο ισχυαλγία είναι ένας πόνος που είναι στη μέση και αντανακλά στο πόδι. Και πρέπει να βρούμε από τι οφείλεται αυτό. Και πάντα στο ένα πόδι είπατε. Στο ένα. Σπάνια μία δισκοκύλη θα είναι κεντρική και τόσο μεγάλη να πιάσει τα δύο πόδια. Πολύ καλά. Συνήθως το 97% των περιπτώσεων είναι μονόπλευρη. Μπορεί να έχει δισκοκύλη κεντρική που να μην πιάνει καμία από τις ρίζες. Αυτή μπορεί να κάνει πόνο στη μέση χωρίς αντανάκλαση στο πόδι. Αλλά αυτή συνήθως δεν θέλει και χειρουργείο. Ή δεν θέλει ιδιαίτερη αντιμετώπιση, θα πούμε. Λοιπόν, άρα σηκώνει βάρος κάποιος, κάνει απότομη κίνηση, σπάει ο ινώδης δακτύλιος, που είναι γύρω από τον πυρήνα που είναι σαν ζελέ, και χύνεται πίσω προς το κανάλι που είναι τα νεύρα, χύνεται αυτό το ζελέ. Το οποίο χύνεται, όπως βλέπετε και στο βίντεο που βλέπουμε τώρα, σε λίγο. Είμαστε έτοιμοι, παιδιά. Για ρίχτε το. Όπου χύνεται το ζελέ και πιέζει την ρίζα που βγαίνει είτε από τη δεξιά είτε από την αριστερή πλευρά, με αποτέλεσμα να γίνεται ένας χημικός ερεθισμός της ρίζας και να υπάρξει αυτός ο πόνος που αντανακλά κατά μήκος του ισχυακού νεύρου. Άρα ο ασθενής θα έρθει με ισχυαλγία και σπανιότερα, ή αν το παραμελήσει μπορεί να έρθει και με νευρολογικά προβλήματα. Δηλαδή να έχει απολέσει τη δύναμη στο να σηκώνει το άκρο πόδι ή να σηκώνει τη φτέρνα. Δηλαδή να μην μπορέσει στο ένα πόδι να σταθεί στις φτέρνες ή στις μύτες. Και αυτό γιατί το άφησε, ή γιατί την κατάλληλη στιγμή. Συνήθως γιατί το άφησε, πιο σπάνια γιατί είναι τόσο μεγάλο το κομμάτι του δίσκου που ξαφνικά του έκανα και νευρολογικά προβλήματα. Και εκεί αποκτά επίγον χαρακτήρα η αντιμετώπιση. Συγγνώμη, τα νευρολογικά προβλήματα θα δημιουργηθούν μετά από ένα χρονικό διάστημα, μεγάλο, μικρό, μπορεί, πολύ σύντομα? Τα νευρολογικά είναι πάρεση, μυϊκή αδυναμία ή να έχουμε υπαισθησία, να μην αισθάνεται ένα μέρος του ποδιού του. Ωραία. Και τα δύο.
Αυτό που μας ανησυχεί περισσότερο είναι η μυϊκή αδυναμία, η πάρεση. Αυτό θέλει άμεση αντιμετώπιση που στις περισσότερες φορές είναι χειρουργική, θα το πούμε στη συνέχεια. Να μην φύγουμε όμως από τα συμπτώματα. Άρα λοιπόν στη δισκοκύλη θα έρθει με πόνο που μπορεί να είναι ανυπόφορος, να μην μπορεί, να είναι στραβωμένη η σπονδυλική στήλη του ασθενούς, να τον δούμε να γέρνει. Αυτό λέγεται ανταλγική σχολίωση. Δηλαδή, ο οργανισμός προκειμένου να αποφύγει την πίεση, αποσυμπιέζει τη ρίζα, γέρνοντας από την άλλη πλευρά. Άρα μπορούμε να το δούμε να έχει στραβώσει και λίγο και μπορεί να έχει νευρολογικά. Αυτά. Στη σπονδυλική στένωση τώρα, που είναι πάνω από τα 60 χρόνια που είπαμε, που είναι η πιο συχνή πάθηση. Θα μας ακούνε πάρα πολύ τώρα και θα δούνε μερικοί από αυτούς το σύμπτωμα αυτό να το έχουν. Οι ασθενείς αυτοί παρουσιάζουν τη σπονδυλική χολότητα. Τι είναι η σπονδυλική χολότητα? Περπατάει 50 μέτρα ας πούμε, κόβονται τα πόδια του ή οι μυροί, τα μπούτια ή οι γάμπες ή τα γοφά και πρέπει να κοντοσταθεί. Μισό λεπτό, 1 λεπτό, να κουμπίσει στον τοίχο, να σκύψει λίγο, να καθίσει ένα παγκάκι, να κουμπίσει ένα αυτοκίνητο. Για 1 λεπτό, μισό λεπτό. Και ξανασυνεχίζει, πάει καλά τα πρώτα βήματα και στα 50 μέτρα ξαναστέκεται. Γίνεται αυτό συνέχεια. Δεν μπορεί να πάει 500 μέτρα συνεχόμενα. Πρέπει να κοντοστέκεται. Αυτό λέγεται σπονδυλική χολότητα και μπορεί να είναι τα 50 μέτρα που είπα, μπορεί να είναι 100. Μπορεί να είναι στην αρχή 500, 400, 300 και να μειώνεται. Και να φτάσει και στα 20 μέτρα. Και αν το αφήσει και πάρα πολύ, μπορεί να του κάνει και νευρολογικά. Να έχουμε ακράτεια ούρων. Αυτό γιατί δημιουργείται, πώς δημιουργείται αυτό? Αυτό γιατί δημιουργείται. Το σύμπτωμα λοιπόν αυτό, να πούμε, λέγεται σπονδυλική χολότητα όπως σας είπα, και πρέπει κανείς να το διακρίνει από τη διαλείπουσα χολότητα, που είναι παρόμοια και οφείλεται στις βουλωμένες αρτηρίες του ποδιού. Άλλος λόγος. Η διαφορά είναι ότι στη μεν αιτιολογία σπονδυλικής στενώσεως χολότητα, ο ασθενής πρέπει να σκύψει τη μέση του. Να ανακουφιστεί λίγο. Ναι, ενώ όταν είναι από τις αρτηρίες δεν χρειάζεται, αρκεί και όρθιος να σταθεί μισό λεπτό, μπορεί να ξαναξεκινήσει. Άρα λοιπόν είπαμε αυτό είναι το βασικό σύμπτωμα. Και όταν συνδυάζεται αυτό ή και μόνο του με πόνο στη μέση πάνω από τα 60 χρόνια, ενδεικτικές είναι οι ηλικίες για να συνεννοούμαστε, πόνος στη μέση δηλαδή έντονος, εκεί περισσότερες φορές είναι η μηχανική αστάθεια της σπονδυλικής στήλης. Τι είναι η μηχανική αστάθεια της σπονδυλικής στήλης? Είναι μια πιο σύμπλοκη κατάσταση όπου έχουμε εκφυλισμένους δίσκους σε πολλά επίπεδα. Άρα, όταν έχει εκφυλιστεί ο δίσκος, ο ένας σπόνδυλος κάθεται πάνω στον άλλον. Με αποτέλεσμα να κάθονται και οι αρθρώσεις. Άρα, κάθονται οι αρθρώσεις, χάνεται το σταθεροποιητικό στοιχείο μπροστά και η σπονδυλική στήλη γίνεται ασταθής. Φανταστείτε σε πολλά επίπεδα. Αυτό λέγεται μηχανική αστάθεια και κάνει πόνο στη μέση. Θα πούμε στη συνέχεια για τη θεραπεία. Οι ασθενείς αυτοί έρχονται με πόνο στη μέση. Και μπορεί να συνυπάρχει με σπονδυλική στένωση, η οποία σπονδυλική στένωση, επειδή με ρωτήσετε τι που οφείλεται, είναι σε προβολή του δίσκου προς τα πίσω στο κανάλι, υπερτροφικές αρθρώσεις, ο θύλακος, που έρχονται από πίσω και η υπερτροφία ενός συνδέσμου που βρίσκεται εσωτερικά στο κανάλι του οχρού συνδέσμου, όλα αυτά οι υπερτροφίες με τη δισκοκύλη στενεύουν το κανάλι. Δηλαδή, αν ο νοτιός μυελός ή ο σάκος έχει το πάχος του στυλόμου φυσιολογικά, σε ένα σημείο γίνεται τόσος. Σαν κλεψίδρα. Και μετά ξαναπαχαίνει. Ξαναφουσκώνει με υγρό που έχει μέσα το κεφαλωτίο υγρό. Αυτό λοιπόν που στενεύει, στραγγαλίζονται τα νεύρα και κάνει τον άνθρωπο να σταματάει κάθε 50 μέτρα. Δεν μπορεί να περπατήσει. Λοιπόν, τα είπαμε όλα τα συμπτώματα. Από αυτές τις τρεις περιπτώσεις, ποια είναι η πιο επικίνδυνη? Αν ο ασθενής έχει επίγνωση και προσφύγει και πάρει γνώμη άμεσα από γιατρό, δεν υπάρχει επικινδυνότητα. Όλα προλαμβάνονται και όλα θεραπεύονται. Πρέπει να είναι πολύ αμελής κανείς. Ξέρετε, το έχουμε λίγο και σαν λαός. Δηλαδή, τα αφήνουμε λίγο. Γιατί ένα πρόβλημα σου λέει εντάξει, είναι σπονδυλική στήλη, θα τα αφήσω να περάσει. Μα άμα δεν μπορείς, άμα πέφτει το πόδι σου, μα όταν περπατάς και ακούς το.
κάνει εντάξει, η κατάσταση φτάνει Ναι, είναι πολλοί ασθενείς που έρχονται σε αυτό το σημείο. Γιατί φοβούνται τη σπονδυλική στήλη. Σας είπα, είναι η περιοχή με η πρώτη σε ορθοπαιδικές παθήσεις. Πρώτα είναι η σπονδυλική στήλη και μετά είναι αρθρίτιδες στα γόνατα και στα ισχυά. Άρα, επειδή φοβάται όμως ο κόσμος τη σπονδυλική στήλη, σου λέει τώρα σπονδυλική στήλη, περνάνε τα νεύρα, μήπως. Ή και επειδή αν δεν πονάει πάρα πολύ όπως είναι η δισκοκύλη στην οξία φάση, είναι διαχειρίσιμα τα συμπτώματα, ο πόνος κυρίως, σου λέει άστο να το δω λίγο πώς θα πάει. Να φανταστείτε ότι αν αφήσουμε πολύ μια δισκοκύλη και παραλύσει τη ρίζα, σταματάει και ο πόνος. Δηλαδή, εμείς όταν έρθει κάποιος με πεσμένο το πόδι που δεν πονάει, αυτό είναι δείγμα ότι αν το χειρουργήσουμε δεν θα συνέρθει ποτέ το πόδι του. Δεν χαιρόμαστε να μην πονάει όταν έρθει με τη δισκοκύλη απαραίτητα. Θέλουμε να πονάει, να δούμε το έβριμα, το οποίο το βρίσκουμε με τη μαγνητική μας τομογραφία και με την κλινική μας εξέταση. Είναι εύκολο. Όταν λοιπόν διαγνώσουμε τη δισκοκύλη, προλαβαίνετε αν δεν έχει φτάσει στο τελευταίο σημείο. Υπάρχουν ασθενείς τώρα ηλικιωμένοι από την άλλη μεριά, με σπονδυλική στένωση, που έχουν φτάσει να έχουν ακράτεια ουρού. Γιατί έχει στραγγαλιστεί όλα τα νεύρα και πιάνει και τα νεύρα που είναι υπεύθυνα για την ούρηση. Πολύ παραμελημένες περιπτώσεις. Λοιπόν, γιατί είτε προσέφηκαν και δεν πήραν τη σωστή διάγνωση και πρόταση για θεραπεία, είτε γιατί δεν πήγαν στον γιατρό, το πιο πιθανό. Και στη μηχανική αστάθεια βλέπουμε πολλές φορές ανθρώπους που είναι γυναίκες με στραβές σπονδυλικές στήλες, είτε γιατί μπορεί να είχαν σχολίωση στα νιάτα τους και δεν θεραπεύτηκαν ποτέ, είτε γιατί προέκυψε και το μεγαλώνουν η ηλικία, οι γυναίκες ιδιαίτερα, μετά την εμεινόπαυση, χαλαρώνουν οι σύνδεσμοι και προδιαθέτει αυτό στην μηχανική αστάθεια της σπονδυλικής στήλης. Οπότε βλέπουμε στραβές σπονδυλικές στήλες, οι οποίες πονάνε. Συνηθίζουν στον πόνο, τον διαχειρίζονται τον πόνο και δεν προσφέρουν. Αυτό που αναφέρεται την εμεινόπαυση, στη γυναίκα. Αντιλαμβάνομαι τι λέτε. Υπάρχει συνήθως με την εμπειρία σας, έτσι. Σε τι ηλικίες παρουσιάζονται τα προβλήματα της σπονδυλικής στήλης, δεν υπάρχει όριο ηλικιών? Όχι, μπορεί να έχεις ένα παιδί 18 χρονών, 17 και να έχει δισκοκύλη. Και απλά το χειρουργήσεις. Εμφανίζεται το ίδιο και στα δύο φύλλα, και σε άντρα και σε γυναίκα? Ναι, η δισκοκύλη εμφανίζεται το ίδιο. Το ίδιο. Ναι. Ωραία. Η σπονδυλική στένωση είναι πιο συχνή στις γυναίκες. Πιο συχνή στις γυναίκες. Ακριβώς. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, κύριε Σαλμά, πάμε σε μια πολύ μικρή διακοπή, επανερχόμενη. Θα ρωτήσω εδώ τον καθηγητή, γιατί πολλοί μπερδευόμαστε και με προβλήματα στη σπονδυλική στήλη τρέχουμε πρώτα στον ορθοπαιδικό, στον νευροχειρουργό. Πού πρέπει να πηγαίνουμε τέλος πάντων, να αποσαφηνίσουμε λίγο τα πράγματα, θα μας βοηθήσετε κύριε καθηγητά. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα ξεκινάμε πλέον τους τρόπους αντιμετώπισης των προβλημάτων αυτών που μας περιέγραψε εδώ ο καθηγητής, ο κύριος Μάριος Σαλμάς, να δούμε ποιοι είναι, μπορούν να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα και να επανέλθει, όλα αυτά σε ελάχιστα λεπτά εδώ αποκλειστικά στις ιατρικές συναντήσεις. Πάμε. Εδώ είμαστε, μέρος δεύτερο ιατρικών συναντήσεων. Σας υπενθυμίζω ότι απόψινός καλεσμένος μας κάνει την τιμή να είναι εδώ ο καθηγητής της ιατρικής σχολής, ο αναπληρωτής καθηγητής της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο κύριος Μάριος Σαλμάς, ο οποίος είναι χειρουργός ορθοπαιδικός. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, να επανέλθω στο ερώτημα που αφήσαμε σε κρεμότητα από το πρώτο μέρος. Πολλοί από εμάς μπερδευόμαστε. Γενικότερα έχουμε ένα θέμα στη σπονδυλική στήλη και πάμε στον ορθοπαιδικό, στον νευροχειρουργό. Πού πρέπει να πηγαίνουμε τελικά? Λοιπόν, η σπονδυλική στήλη είναι ένα μέρος του σώματος, όπου αφορά και στην ορθοπαιδική ειδικότητα και στην νευροχειρουργική. Συνεπώς, τις παθήσεις των δίσκων, των οστών και του της μηχανικής αστάθειας μπορεί να τις αντιμετωπίσει άριστα και ο ορθοπαιδικός και ο
αρμόδιες για να αποφανθούν για ένα πρόβλημα σπονδυλικής στήλη. Αρκεί να υπάρχει εξειδίκευση από τον ορθοπαιδικό. Ενώ στους νευροχειρουργούς είναι στη βασική γνώση, ας πούμε, η θεραπεία της δισκοκύλης. Ναι. Στους ορθοπαιδικούς δεν είναι σε όλους, πρέπει να ασχοληθείς με το αντικείμενο αυτό να το κάνεις. Από την άλλη, αν έχεις μια μηχανική αστάθεια και πρέπει να βάλεις βίδες και να κάνεις σπονδυλοδεσία, δεν είναι στην αρμοδιότητα, δεν είναι στην βασική εκπαίδευση των νευροχειρουργών αυτό, αλλά είναι ορθοπαιδική. Αφού βάζουμε βίδες και ράβδους για να σταθεροποιήσουμε, η μηχανική είναι στην ορθοπαιδική. Αν όμως ο νευροχειρουργός ασχοληθεί και εξειδικευθεί και σε αυτό, μπορεί να το κάνει. Άρα θέλουμε να πάμε σε έναν γιατρό, είτε ορθοπαιδικό είτε νευροχειρουργό, εξειδικευμένο στη σπονδυλική στήλη. Προσέξτε τώρα. Θα σας πω και την προσωπική μου γνώμη. Για πείτε μου. Ο ορθοπαιδικός προσεγγίζει τη σπονδυλική στήλη έναντι του νευροχειρουργού στη μηχανική σταθερότητα πολύ πιο καλά. Και ο νευροχειρουργός στη λεπτομέρεια μπορώ να σας πω ότι προσεγγίζει πιο καλά από τον ορθοπαιδικό. Στη λεπτομέρεια. Στη λεπτομέρεια. Γι' αυτό το λόγο, τους ασθενείς που χειρουργώ, στην ομάδα μου τη χειρουργική έχω έναν εξαίρετο, πολύ έμπειρο νευροχειρουργό. Δηλαδή, δεν είναι όπως στις άλλες... Σας τιμάει πάντως που το λέτε. Οφείλω να το πω ξεκάθαρα, ξέρετε γιατί. Έχετε μία ομάδα ανθρώπων που συνεργάζεστε. Ακριβώς. Γιατί τώρα έχουν εξελιχθεί τα πράγματα, έτσι. Πλέον δεν είναι, ξέρεις, τα κάνω όλα και συμφέρω. Έχω μία ομάδα ανθρώπων, οι περισσότεροι γιατροί, έτσι. Εντάξει, που σου λέει, συμβουλεύομαι, θα πάρω τη γνώμη μου, θα πάρω το ένα, θα πάρω το άλλο. Έτσι. Λοιπόν, αλλά αυτό που λέτε ότι έχετε και τον νευροχειρουργό στην ομάδα σας. Ακριβώς. Εντάξει. Στη σπονδυλική στήλη, αντί να έχω έναν ή δύο βοηθούς, Ναι. που έχω στα άλλα χειρουργεία, ή τρεις στα γόνατα, στα ισχύα, στους ώμους, εκεί έχω έναν νευροχειρουργό. Εντάξει, μου αρέσει, αυτό δείχνει υπευθυνότητα, μη τι άλλο. Ακριβώς. Ο οποίος και αυτός έχει κάνει 5.000 χειρουργιά. Συν πως έχω κάνει. Αυτό τι έχει αποτέλεσμα όμως. Για πείτε μου. 0 επιπλοκές. 0. Απαγορεύεται ηθικά να πω το 0 επιπλοκές, γιατί οι επιπλοκές δεν έχει μόνο ο Θεός. Εμείς οι άνθρωποι όταν χειρουργούμε έχουμε και επιπλοκές. Ένα λεπτό, κύριε Σαλμά. Έστω 1%, έστω μισό της εκατό. Ένα λεπτό. Όταν λέμε δεν έχουμε επιπλοκές, ακόμη και αν συμβεί μια επιπλοκή διεγχειρητικά, σχιστεί ο σάκος από ένα δύσκολο περιστατικό. Το αντιμετωπίζετε εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή και ο ασθενής δεν θα έχει τίποτα να του θυμίζει ότι συνέβη μια επιπλοκή. Οπότε δεν υπάρχει επιπλοκή. Ακριβώς. Στην πραγματικότητα. Εδώ λοιπόν ερχόμαστε να πούμε σε κάτι που απαντάμε σε ένα πιθανό ερώτημα που θα μας έβαζε ο κόσμος που μας ακούει. Είναι μια περιοχή, ακούμε νεύρα σπονδυλική στήλη. Μπορώ να μείνω παράλυτος. Μπορώ να πάω να χειρουργηθώ και να πάθω μια μεγάλη ζημιά χειρότερα από αυτή που έχω. Αυτό καίει τον οποιοδήποτε. Σου λέει με πρόβλημα στα νεύρα, στη σπονδυλική στήλη, μπορεί να παραλύσω. Λοιπόν, το ερώτημα αυτό εδράζεται σε πραγματική λογική. Δηλαδή, πείτε μας. Θα σας πω, έχω έναν γνωστό δικηγόρο που ασχολείται με τα ιατρικά λάθη. Μάλιστα. Στις 10 υποθέσεις, οι 4 είναι από λάθος χειρουργείο σπονδυλικής στήλη. Το νόημα είναι, όταν την ξέρει ο γιατρός τη σπονδυλική στήλη, να τον εμπιστεύεται 100% ασθενής, κανένα πρόβλημα. Αν δεν την ξέρει καλά, θα μπλέξει επιπλοκές πιθανόν. Ένα λεπτό. Και εγώ που θα ξέρω ποιον θα εμπιστευτώ. Δηλαδή, η γνώμη είναι δικιά σας. Μπορούμε να σας πούμε αυτή τη στιγμή χιλιάδες κόσμος από όλη την Ελλάδα. Θα σας πω. Πείτε μας, βοηθήστε μας. Βοηθήστε τον κόσμο μας. Όπως και σε όλες τις παθήσεις, όταν επιλέγουμε γιατρό, το γιατρό μας πώς τον επιλέγουμε. Τον επιλέγουμε είτε από σύσταση ενός γνωστού μας που έχει χειρουργηθεί και είναι ευχαριστημένος και μας το συνιστά, είτε στο άκουσμα από τη φήμη ενός γιατρού, είτε μελετούμε το βιογραφικό του, είτε πλέον μπαίνουμε τώρα στην ιστοσελίδα του, βλέπουμε τους ασθενείς που έχει χειρουργήσει, ακόμα μπαίνεις και στο Google και όταν δεις τις αξιολογήσεις των ασθενών που είναι ελεύθερες για τους γιατρούς, τώρα πλέον έχεις εικόνα. Ναι, έχεις εικόνα, αλλά δηλαδή, δεν έχουμε αυτό που έχουν στο εξωτερικό, που εκεί μπαίνεις σε μια database πώς είναι τα πράγματα, που εκεί βλέπεις
Τι επιπλοκές έχει, τις έχει αντιμετωπίσει ο γιατρός, δεν τις έχει, ποια είναι τα λάθη που έχει κάνει, τα βλέπεις όλα, ξέρεις τι έχει να αντιμετωπίσεις. Είναι υποχρεωμένοι στην Αμερική να ανακοινώνουν και τα λάθη τους και τις επιπλοκές και τα ποσοστά. Εδώ δεν τα έχουμε. Εδώ δεν τα έχουμε. Διότι αν πεις στην Ελλάδα ακόμη ότι στους 100 είχα μια επιπλοκή αυτή, θα τρομάξει ο άλλος. Οπότε το κρύβουμε. Και εδώ ανοίγουμε ένα θέμα του διαδικτύου και των διαφημίσεων και των περιστατικών που δείχνουμε εμείς οι γιατροί. Οι γιατροί δείχνουν τα καλά περιστατικά. Ναι. Αυτά που δεν πήγαν καλά δεν τα δείχνουμε. Είναι αλήθεια αυτό. Και πόσα είναι αυτά και πόσα είναι τα άλλα, κανείς δεν ξέρει. Έλατε. Άρα λοιπόν, κανείς πρέπει να διαβάζει το βιογραφικό του γιατρού, τις σπουδές του, τις δημοσιεύσεις του, την ερευνητική του δουλειά, την εκπαιδευτική του παρουσία, την εμπειρία του την κλινική και, εν πάση περιπτώσει, είναι και θέμα λίγο τύχης. Αλλά, ξαναλέμε, όταν την ξέρεις τη σπονδυλική στήλη καλά, δεν έχεις επιπλοκές. Ένα άλλο ερώτημα τώρα. Συγγνώμη, πάνω σε αυτό. Να ρωτήσω κάτι, επειδή τη χάνει εδώ πέρα και είναι και κάποιος. Πάντως, όταν είναι επιπλοκές. Ναι. Και μας παρακολουθεί και τη συνέντευξη. Λοιπόν, φαντάζομαι η εμπειρία, έτσι, του Μάριου του Σαλμά και του οποιοδήποτε Μάριου Σαλμά στη θέση σας να παίζει μεγάλο ρόλο, σημαντικό ρόλο. Σωστά. Σωστά. Αυτοί οι άνθρωποι που βγάζετε, αυτοί οι μαθητές που εκπαιδεύετε στην ιατρική σχολή πανεπιστημίου, πότε θα πούν για αυτοί οι άνθρωποι ότι εγώ μπορώ να κάνω μια επέμβαση στη σπονδυλική στήλη με ασφάλεια? Κοιτάξτε. Γιατί ναι, είναι η εμπειρία, αλλά και οι άλλοι γιατροί τι θα κάνουν? Όταν πας και εκπαιδευτείς, είτε εδώ, και συμμετέχεις σε ένα χειρουργείο πολλές φορές και συμμετέχεις κάποια στιγμή και με τη βοήθεια στο χειρουργείο σε ενός παλαιότερου. Σιγά σιγά θα το μάθεις. Όταν πας και στο εξωτερικό, δεις και τεχνικές. Με το εκπαιδευτείς λίγο. Ακριβώς. Σιγά σιγά θα το μάθεις στο χειρουργείο. Ναι. Το θέμα είναι όμως να βάλω κι άλλο ένα θέμα. Έχω δισκοκύλι. Ναι. Για να σας φέρω τώρα σε αυτό που είπατε, θεραπεία σιγά σιγά. Μπράβο. Πάμε. Πάω στον γιατρό. Φοβάμαι να μου πει χειρουργείο. Ναι. Δεν πρέπει να φοβούνται οι ασθενείς. Γιατί το χειρουργείο σήμερα είναι απλό. Είναι τόσο απλό που θα σας περιγράψω στη συνέχεια, δεν αξίζει τον κόπο να φοβάσαι. Πότε θέλει χειρουργείο και πότε δεν θέλει. Το πρώτο ερώτημα, μόλις θα έρθει ένας ασθενής με συμπτώματα δισκοκύλης, είναι εύκολο. Κλινικά και με μια μαγνητική τομογραφία θα επιβεβαιώσω τη διάγνωση. Θα πω δισκοκύλη. Το πρώτο που καλούμε να απαντήσω, αν θέλει χειρουργείο ή όχι. Το πρώτο. Ναι. Δηλαδή, αν είναι από τις περιπτώσεις που μπορεί να πάει συντηρητικά ή όχι. Εδώ έχουμε ενδείξεις. Δεν τα αφήνουμε στο γιατρό να πει ό,τι θέλει ο κάθε γιατρός. Έχουμε ενδείξεις απόλυτες και σχετικές. Στις σχετικές χωράει την υποκειμενική γνώση και εμπειρία και εκτίμηση του γιατρού. Στις απόλυτες ενδείξεις δεν το συζητάμε. Ποιες είναι οι απόλυτες ενδείξεις για χειρουργείο? Ναι. Νευρολογικό πρόβλημα. Πρέπει να χειρουργηθεί χθες. Γιατί αν το αφήσουμε δεν επανέρχεται, ακόμη και αν πάρουμε το δίσκο από πάνω που πιέζει τη ρίζα. Ναι. Δεύτερον, πονάει ένας ασθενής ένα μήνα, πάρα πολύ, με αντανάκλαση στο πόδι και έχει θετικό σημείο λασέκ που λέμε εμείς. Άμα το σηκώσουμε το πόδι τεντωμένο στο κρεβάτι, πονάει. Μόλις το σηκώσουμε 20 μοίρες, πονάει. Αυτός θέλει χειρουργείο. Θα ταλαιπωρηθεί διαφορετικά. Αν έχει και μια μαγνητική βέβαια, που έχει ένα μεγάλο κομμάτι ελεύθερο που εκτιμούμε ότι δεν πρόκειται να επανέλθει πίσω. Ωραία. Όταν έχει ελεύθερο κομμάτι δίσκου. Ναι. Ή όταν έχει χρόνιο πρόβλημα που υποτροπιάζει, δηλαδή για τα τελευταία 4 χρόνια, τον ρίχνει κάτω στο κρεβάτι ένα μήνα το χρόνο. Αυτές είναι απόλυτες ενδείξεις. Στα υπόλοιπα τώρα, όταν είναι πιο σύντομο το διάστημα που πονάει και είναι η μαγνητική του πιο μεγάλη, πιο μικρή δισκοκύλη, εκεί χωράει παρακολούθηση και εκτίμηση με υποκειμενική προσέγγιση από τον κάθε γιατρό. Αυτοί οι πόνοι στη μέση που έρχονται και φεύγουν, αρκετά συχνά όμως, ναι. Αυτοί πρέπει να ελεγχθούν, μπορεί να γίνουν επικίνδυνοι. Εξαρτάται. Μπορεί να είσαι 30 χρονών και να μην έχεις δισκοκύλη. Να έχεις μια σπονδυλόλυση. Τι σημαίνει σπονδυλόλυση? Εκγενετής ή από κάποιο τραυματισμό, από ένα ατύχημα, έχει σπάσει αυτό το κομμάτι που κρατάει τη μία άρθρωση. Μάλιστα. Ναι. Αυτό. Ωραία. Αν έχει ραγίσει αυτό, αυτό βγάζει πόνο.
η σπονδυλόλυση. Και θέλει άλλη αντιμετώπιση. Πιθανόν γυμναστική, κοιλιακούς ραχαίους, αν είναι ένας νέος άνθρωπος, πολύ σπάνια σπονδυλοδυσία. Και πάλι δεν θέλει επέμβαση. Εκεί πολύ σπάνια σπονδυλοδυσία σε αυτή την ηλικία, το αποφεύγουμε. Αν χρειαστεί όμως το σκεφτόμαστε. Ή μπορεί να έχει σπονδυλοδίστηση. Να έχει και στα δύο μέρη, στις δύο αρθρώσεις κάταγμα και να έχει φύγει ο ένας σπόνδυλος πάνω στον άλλον. Μπροστά. Και αυτό μπορεί να χρειαστεί σταθεροποίηση, σπονδυλοδυσία. Δεν είναι μόνο αυτές οι τρεις καταστάσεις παθολογικές που είπαμε, είναι και άλλες. Άρα λοιπόν βάζουμε τη διάγνωση. Εστιάζουμε όμως στη δισκοκύλη το εξής. Θα πρέπει ο γιατρός, και αυτό λέμε, το κριτήριό του να είναι αυστηρά, σαν να ήταν ο ίδιος ασθενής. Θα σας πω τι κάνω εγώ. Ναι. Λέω, αν ήμουν εγώ στη θέση του ασθενούς, θα πήγαινα να χειρουργηθώ με αυτή τη δισκοκύλη ή θα το περίμενα. Ό,τι απάντηση δώσω για μένα, τη δίνω και για τον ασθενή. Γιατί στην ιατρική γενικότερα βλέπουμε, η ένδειξη είναι χαλαρή. Λέει, πήγα σε 5 γιατρούς και οι 3 μου είπαν χειρουργείο και οι άλλοι 2 μου είπαν δεν θέλει χειρουργείο. Αν οι άλλοι 2 που σου είπαν δεν θέλει χειρουργείο δεν χειρουργούν σπονδυλική στήλη, τότε δεν είναι αξιόπιστοι. Σου το είπαν για να μην πας σε κάποιον άλλον γιατρό που χειρουργεί και φανούν αυτοί ότι δεν μπορούν να σε αντιμετωπίσουν. Από την άλλη, κάποιος γιατρός που είναι πιο εύκολος στις ενδείξεις που λέμε αυτό, τους χειρουργεί όλους, είναι πιο χαλαρός, μπορεί να είναι υπερβολικός στις ενδείξεις. Άρα η ένδειξη έχει τόσο μεγάλη σημασία όσο και η ποιότητα του χειρουργείου του ίδιου. Άρα, σωστή ένδειξη, σωστή διάγνωση. Σωστή ένδειξη, εμπιστοσύνη στον ασθενή, σαν να ήμασταν εμείς, και σωστό χειρουργείο. Έχει τύχει ποτέ η διάγνωση, η ένδειξη να είναι διαφορετική από μια εκτίμηση που μπορεί να κάνετε εσείς? Ναι, λέει ένας γιατρός ότι θέλει χειρουργείο. Ναι. Και εγώ μπορώ να πω δεν θέλει χειρουργείο. Υπάρχουν πάρα πολλοί ασθενείς που έρχονται μετά από 5 χρόνια να τους δω για ένα πρόβλημα. Ναι. Και μου λένε, είχα έρθει πριν 5 χρόνια, μου είχαν πει να χειρουργηθώ για αυτό το πρόβλημα, εσείς μου είπατε να μην χειρουργηθώ, είχατε δει και μου πέρασε. Είναι σύνηθες αυτό. Δηλαδή, τον καλό γιατρό δεν είναι μόνο αυτός που κάνει καλά χειρουργία, είναι και αυτός που βοηθάει έναν ασθενή να αποφύγει το χειρουργείο όταν δεν χρειάζεται και γίνεται καλά χωρίς να χρειάζεται χειρουργείο. Γιατί ναι, μένει τα χειρουργία τώρα, περπατάμε σε μια ώρα και φεύγουμε σε 2 από την κλινική, πάμε σπίτι μας. Αλλά δεν πάει να είναι κόστος. Όταν το κάνεις στον ιδιωτικό τομέα, είναι έξοδα. Εκεί πριν πάμε στον τρόπο των χειρουργείων, τις τεχνικές που μπορεί να χρησιμοποιείτε και όλα αυτά. Πώς γίνεται συντηρητικά να αντιμετωπιστεί? Είναι με κάποιες κρέμες που γίνεται, με κάποιες εξειδικευμένες ενέσεις? Ούτε ενέσεις, ακούστε. Φυσικοθεραπεία, τι ακριβώς? Όχι. Θα περάσει από. Καταρχήν δεν χρειάζεται αυστηρή κατάκληση, όπως κάναμε παλιά. Παλιά τους ασθενείς με δισκοκύλη τους κρατούσαμε 20 μέρες στο κρεβάτι 30. Ναι. Δεν βοηθάει αυτό. Εντάξει. Παίρνουν αντιφλεγμονώδη φάρμακα και παυσίπονα. Μπορεί να προτείνουμε και λίγη φυσικοθεραπεία. Αποφεύγουμε να σκύβουν. Μπορεί να τους υποστηρίξουμε με μια ζώνη και τους δίνουμε χρόνο. Με αντιφλεγμονώδη φάρμακο, όπως είπαμε, τους δίνουμε λίγο το χρόνο τους. Αν η δισκοκύλη δεν είναι ελεύθερο κομμάτι, είναι μια μικρή προβολή του δίσκου, η φλεγμονή αυτή που δημιουργείται γύρω από το δίσκο και ρεθίζει τη ρίζα θα υποχωρήσει. Το πιο πιθανό είναι θα το ξεχάσει. Και αν προσέξει, δεν θα το ξαναθυμηθεί. Τώρα, αν όμως πάμε για να πούμε χειρουργείο, πρέπει να πούμε τι είναι το χειρουργείο. Ωραία, πάμε λοιπόν, να μας πείτε. Ο ασθενής μπαίνει το πρωί με γενική αναισθησία πάντα στη σπονδυλική στήλη, με μία μικρή τομή 3 εκατοστά πλέον. Πάμε ακριβώς στο σημείο, βάζουμε μικροσκόπιο χειρουργικό και με μικροεργαλεία, κλάσματα του χιλιοστού, το χιλιοστό είναι το μέγεθος του εργαλείου, κάνουμε προσεκτικά την αφαίρεση του τμήματος του δίσκου που πήρε στη ρίζα. Παλιά τι κάναμε, να γυρίσουμε πίσω. Κόβαμε όλο το πέταλο για να δημιουργήσουμε χώρο να πάμε να χειρουργήσουμε. Ναι. Στη συνέχεια είδαμε ότι δεν χρειάζεται, κόβαμε το μισό πέταλο. Μετά είπαμε ότι δεν χρειάζεται να κόψουμε το μισό πέταλο, κάναμε θηριδοποίηση. Κόβαμε το 1/4, το μισό από το αριστερό ή δεξιό. Μάλιστα. Στη συνέχεια τρώγαμε λιγάκι. Ναι. Τώρα δεν τρώγαμε τίποτα. Πάμε μέσα από αυτή την τρυπούλα που βλέπετε, ναι, και κάνουμε όλο μας το χειρουργείο. Άρα δεν διαταράσσουμε τίποτα. Το βλέπετε εδώ. Από τη μικρή τρύπα γίνεται όλο το χειρουργείο. Δεν διαταράσσει τη δομή, ξυπνάει ο ασθενής χωρίς πόνο. Είναι το μόνο χειρουργείο που κοιμάσαι με πόνο και ξυπνάς χωρίς πόνο. Περπατάς σε μια ώρα,
Μόλις συνέλθεις από την αναισθησία και φεύγεις. Είσαι έτοιμος. Έτοιμος. Δηλαδή, δεν το λέω για διαφήμιση να μην παρεξηγηθώ. Γιατί αν μπει κανείς στην ιστοσελίδα μου στο salmasmarios.gr, ναι, πατήσει ασθενείς, μαρτυρίες ασθενών, δισκοκύλι, θα δει ασθενείς οι οποίοι είναι happy, είναι ευτυχισμένοι. Είναι χαρούμενοι. Ο βαθμός ικανοποίησης των ασθενών σε αυτό το χειρουργείο είναι πολύ μεγάλος. Δεν είναι το χειρουργείο, ναι, πήγα καλά, δεν πόνασα. Πετάνε. Σαν να μην συνέβη τίποτα. Είναι χαρούμενοι γιατί τους έφυγε ο πόνος, χωρίς να έχουν πόνο. Δηλαδή δεν έχει πόνο, λέμε χειρουργείο, θα έχω πόνο. Εδώ πας με πόνο και ξυπνάς χωρίς πόνο. Και το πρόβλημά σου τέλειωσε για πάντα. Αυτό είναι. Την άλλη μέρα το πρωί πας στη δουλειά σου. Το πρόβλημα μπορεί να επανέλθει. Λέμε τώρα, μπορώ να το κάνω με λέιζερ. Ναι. Μπορώ να το κάνω. Ή να πούμε όλους τους τρόπους θεραπείας. Να το κάνω με λέιζερ ή να το κάνω λαπαροσκοπικά. Υπάρχουν και αυτοί οι τρόποι. Δηλαδή, να μην κάνω τη μικρή τομή 2 εκατοστάτρια, να πάω με τρύπα και να πάω στο δίσκο πλάγια με κάμερα και να βγάλω το δίσκο με την κάμερα. Εντάξει, και με το εργαλείο. Αυτό είναι εξαιρετική τεχνική. Δεν την χρησιμοποιώ γιατί δεν έχει 100% αποφυγή επιπλοκών. Έχει παγκοσμίως σε όλη τη βιβλιογραφία επιπλοκές από 1 έως 5%. Επειδή με τη σπονδυλική στήλη δεν παίζουμε, καλύτερα αντί για 2 οραματάκια να έχει 4 και να έχει γίνει η δουλειά όπως πρέπει. Γι' αυτό το κάνουμε με μικροχειρουργική μικροδισκεκτόμη. Αυτή είναι η τεχνική που επιλέγουμε εμείς. Οπότε δεν υπάρχει ούτε το 1 με 5% να υπάρχει ο κίνδυνος, η επικινδυνότητα. Ακριβώς. Λοιπόν, και φεύγει ο ασθενής, πάει σπίτι. Αυτό είναι όλο. Δεν έχει τίποτα άλλο να πούμε για τη δισκοκύλη, νομίζω ότι τα είπαμε όλα. Να πάμε στη σπονδυλική στένωση. Πάμε στη στένωση τη σπονδυλική. Σπονδυλική στένωση. Λοιπόν, στη σπονδυλική στένωση, τι είπαμε είναι αυτό που στραγγαλίζει όλο το σάκο που είναι τα νεύρα μέσα. Είναι η υπερτροφία των αρθρώσεων πίσω, η υπερτροφία ενός συνδέσμου εσωτερικού του οχρού συνδέσμου και πιθανόν προβολή του δίσκου προς τα πίσω. Ναι. Μια εκφυλιστική δισκοπάθεια. Αυτό λοιπόν, η κλασική θεραπεία είναι η πέταλεκτομή. Κόβουμε το πέταλο και αφαιρούμε και τον οχρό σύνδεσμο και ανασένει. Βλέπουμε δηλαδή φουσκώνει με το εγκεφαλωτήριο υγρό ο σάκος. Συν το γεγονός ότι κάνουμε τριματεκτομές. Καθαρίζουμε τις ρίζες, τις ακολουθούμε, τις παρασκευάζουμε και τις καθαρίζουμε να μην πιέζονται. Τώρα, τι κάνουμε. Όσο εξελίσσεται η γνώση μας και η τεχνική μας, δεν κάνουμε πεταλεκτομές, κάνουμε θηροειδοποιήσεις ή κάνουμε από τη μία πλευρά μόνο μια μικρή θηρίδα και από αυτή κάνουμε τριματεκτομή, καθαρίζουμε το τρίμα που βγαίνει η ρίζα και πάμε στην άλλη πλευρά και καθαρίζουμε και το άλλο το τρίμα. Οπότε πάλι έχουμε ανακουφίσει τον ασθενή από το σύμπτωμα. Ο ασθενής ξυπνάει από το χειρουργείο πάλι χωρίς πόνο, θα περπατήσει μέσα στην κλινική, τον βλέπουμε 200-300 μέτρα, του κάνουμε τεστ, περπατάει χωρίς να κοντοστέκεται. Και αισθάνεται τη χαρά και λέει, επιτέλους δεν στέκομαι, περπατάω ελεύθερα. Αυτό με την προϋπόθεση ότι δεν συνυπάρχει μηχανική αστάθεια. Στη σπονδυλική στένωση λοιπόν μετά το χειρουργείο, το ίδιο βράδυ φεύγει ο ασθενής. Αν συνυπάρχει μηχανική αστάθεια τώρα που είπαμε, η μηχανική αστάθεια θέλει χειρουργείο σπονδυλοδεσία όταν τα συμπτώματα είναι έντονα. Έρχεται μια γυναίκα ή ένας άντρας 70 χρονών και μας λέει πονάει μέση μου. Από την κλινική εξέταση, το ιστορικό και τον ακτινολογικό έλεγχο ή και την μαγνητική, βάζουμε διάγνωση ότι έχουμε μια γενικευμένη σπονδυλαθρίτιδα. Δηλαδή πρέπει να έχουμε δισκίτιδα, σπονδυλοδισκίτιδα, σπονδυλαθρίτιδα, όλο αυτό και να βάλουμε αυτή τη διάγνωση. Εάν τον ρωτάμε πόσο καιρό πονάς, σου λέει 1 μήνα. Δεν του λες χειρουργείο, του δίνεις τον χρόνο του. Σαφώς, σου λέει πονάω 2 χρόνια. Αλλά όχι πολύ, το αντέχω. Τον διαχειρίζεσαι τον πόνο. Ναι, τον αντέχω τον πόνο, δεν είναι κάτι τρομερό. Φοράω και μια ζώνη, παίρνω και κάνα φλεγμονώδες καμιά φορά και κάνα παυσίπονο και είμαι καλά. Δεν τον πας χειρουργείο. Ναι. Έχεις έναν ασθενή που σου λέει υποφέρω, πονάω 5 χρόνια, δεν έχω που να σταθώ, θέλω να λύσω το πρόβλημά μου. Και του προτείνει σπονδυλοδεσία, βέβαια με την προϋπόθεση ότι δεν έχει οστεοπόρωση. Διότι αν μια γυναίκα έχει μηχανική αστάθεια σπονδυλαθρίτιδα, αστάθεια σπονδυλική στήλη,
Και έχει και οστοπόρωση μεγάλου βαθμού. Δεν της προτείνει η σπονδυλοδεσία, γιατί οι βίδες που θα βάλει στους σπονδύλους να σταθεροποιηθούν θα φύγουν. Και θα είναι μεγαλύτερο το πρόβλημα που θα αποκτήσει από τη σπονδυλοδεσία από αυτό που είχε πριν. Ναι. Άρα και εδώ η σωστή ένδειξη παίζει μεγάλο ρόλο. Μάλιστα. Ούτε υπερβολή να κάνουμε σπονδυλοδεσία σε όλους τους ασθενείς, αλλά ούτε και να κάνουμε συντηρητική θεραπεία όταν χρειάζεται σπονδυλοδεσία. Ποια είναι η συντηρητική θεραπεία? 5 πράγματα. Αν πούμε σε έναν ασθενή ότι δεν θες χειρουργείο. Ζώνη, θερμά επιθέματα, φυσιοθεραπείες, ασκήσεις κοιλιακούς ραχαίους για να δυναμώσει ο σάκος να παίρνει ένα μέρος της σταθερότητας και φάρμακα. Αντιφλεγμονώδη και παυσίπορα. Να τους κάτι. Ωραία. Κάνει τη συγκεκριμένη τη συντηρητική θεραπεία. Κατά τη δική σας εκτίμηση, θα γλιτώσει στο μέλλον ένα χειρουργείο? Και τι πιθανότητες έχει? Γιατί το λέω αυτό, κύριε Σαλμά? Αν είναι εγώ να κάνω τη συντηρητική θεραπεία και έτσι κι αλλιώς οι πιθανότητες μου να είναι, ξέρω εγώ, 1% να γλιτώσω στο μέλλον το χειρουργείο, καλύτερα να το κάνω μια ώρα νωρίτερα για να ξεμπερδεύω και η ζωή μου, η ποιότητα ζωής μου να είναι διαφορετική, παρά να ταλαιπωρούμε. Μπράβο. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει ο γιατρός να χειρουργεί σπονδυλικές στήλες, να είναι εξειδικευμένος και να έχει μεγάλη εμπειρία. Όταν έχεις μεγάλη εμπειρία, πιο σωστά εκτιμάς ότι αυτός ο ασθενής, μην τον ταλαιπωρήσω, θα πάει να κάνει χειρουργείο. Ή να πεις ότι αυτός θα πάει καλά και με συντηρητική θεραπεία. Όλοι οι γιατροί τα ίδια λένε, είτε έτσι είτε αλλιώς. Αλλά στο τέλος, ποιος γιατρός το πετυχαίνει πιο πολύ, να το πω έτσι? Ότι δηλαδή πρότεινα 10 συντηρητικές θεραπείες και οι 8 πήγαν καλά πραγματικά. Έπεσα έξω στις 2. Αλλά το δικαίωμα σε έναν ασθενή να αποφύγει το χειρουργείο, γιατί είπαμε χειρουργείο είναι και έξοδα. Αλλά και. Εντάξει. Δεν είναι και το πιο ευχάριστο. Σαφώς. Δεν το συζητάμε. Απλώς λέω πάντα, και το έχω πει σε πολλές συνεντεύξεις έτσι που έχω πάρει, ότι αν είναι ένα χειρουργείο κάποιος, οποιοδήποτε χειρουργείο, να το γλιτώσει, να έχει σοβαρές πιθανότητες να το γλιτώσει, ας γίνει. Αλλά αν δεν έχει πιθανότητες και ταλαιπωρηθεί ο άνθρωπος με συντηρητικές θεραπείες για να πάει κάποια στιγμή να κάνει το χειρουργείο, ας το κάνει αν μπορεί οικονομικά, μια ώρα νωρίτερα και να τελειώνουμε. Σωστά. Όταν φτάσει λοιπόν να κάνουμε σπονδυλοδεσία, εδώ πλέον μπορούμε με μικρές τρύπες να τις κάνουμε διαδερμικά. Δεν ανοίγουμε μεγάλες τομές, με μικρές τρύπες πάμε και βάζουμε τις βίδες. Στους σπονδύλους, 2 σε κάθε σπόνδυλο. Οι βίδες αυτές έχουν πίσω αυλάκι, πέσει στο οποίο περνάνε 2 ράβδοι. Και δένεται. Τίποτα δεν είναι όμως ιδανικό, έτσι. Γιατί παίρνει όλα τα φορτία από πάνω σπόνδυλος. Εγώ στις σπονδυλοδεσίες είμαι πιο φιδωλός, πιο προσεκτικός, γιατί δεν είναι το τέλειο χειρουργείο. Είναι ένα χειρουργείο που είναι αναγκαίο σε συνθήκες προχωρημένης αστάθειας, αλλά από μόνο του δεν είναι ικανό να δώσει μόνιμη και οριστική λύση. Μπορεί στην πορεία οι σπόνδυλοι που αναγκάζονται να παίρνουν όλη τη δουλειά να δουλεύουν, να σκύβουμε, αφού αυτοί δεν δουλεύουν οι από πάνω. Ναι. Και οι από πάνω παίρνουν όλη τη δουλειά και τον από κάτω. Όλα τα φορτία. Άρα μπορεί να συνεχίσει. Γι' αυτό λοιπόν καμιά φορά, όταν είναι σε ένα επίπεδο, ας πούμε, η αρθρίτιδά μου, μπορεί να κάνουμε ενέσεις τότε. Δηλαδή, να πάμε υποακτινοσκόπηση και να κάνουμε έγχυση στα φασέτ, μέσα στις αρθρώσεις. Οπότε να ανακουφίσουμε λίγο, όταν είναι τόσο όσο τα συμπτώματα και εντοπισμένα. Οπότε, ένα λεπτό, γιατί είναι σημαντικό αυτό που λέτε. Οπότε, να μπορεί να γίνει η εξειδικευμένη ένεση. Γιατί πολλοί ξέρετε τι γίνεται στη χώρα μας. Το ακούω συχνά, έτσι. Μου το έχουν πει ασθενείς ότι πάμε να κάνουμε την εξειδικευμένη ένεση, ό,τι πρόβλημα και να έχουμε σπονδυλική στήλη. Καλά. Έτσι. Μα το κυριότερο ξέρετε ποιο είναι? Δεν είναι να πεις ότι κάνουν την εξειδικευμένη ένεση 30-40 χρόνια και ξέρουν τι γίνεται. Έτσι. 4, 5, 10 χρόνια πόσο? Όχι, δεν είναι κάτι να σας πω. Η ένεση είναι εύκολη. Την κάνει και ένας ακτινολόγος επεμβατικός. Ναι. Βλέπουμε το φασέτ στην ακτινογραφία και χορηγούμε το υγρό. Το ερώτημα είναι το εξής. Ότι συνήθως δεν είναι σπανιότερα είναι μόνο σε μια άρθρωση. Θα πάσχει και η άλλη και από πάνω και το 3-4 και το 1-2. Οπότε πού να πρωτοπάς? Δώρον άδωνο. Ναι, δώρον άδωνο. Θα το ανακουφίσεις για λίγο, αλλά δεν το τελειώνεις. Λοιπόν, επειδή κλείσαμε πολύ σύντομα, άνθρωποι που είναι στην επαρχία, στα νησιά μας, αυτή τη στιγμή, πώς ακριβώς γίνεται? Μπορούν να σας στείλουν κάτι, θα πρέπει να έρθουν εδώ?
Κοιτάξτε τώρα. Με προβλήματα σπονδυλική στήλη. Συνδέω. Όταν μιλούσαμε για την αρθρίτιδα στο γόνατο και την αρθρίτιδα στο ισχύο που κάναμε ρομποτική αρθροπλαστική. Α, και κάτι άλλο, μια και το αναφέρατε. Θέλω να μου πείτε κατά πόσο ένας άνθρωπος που θα κάνει ένα χειρουργείο σπονδυλικής στήλης μπορεί να κάνει και αρθροπλαστική. Ταυτόχρονα, την ίδια μέρα. Όταν ο γιατρός ξέρει να το κάνει και εμείς ξέρουμε να το κάνουμε, το κάνουμε. Μπορεί να γίνει την ίδια μέρα δηλαδή. Βέβαια. Παράδειγμα. Σας είπαμε, έχουμε πει ότι η αρθροπλαστική και η ρομποτική που κάνουμε εμείς αρθροπλαστική είναι σε ηλικίες συνήθως πάνω από 55-60 χρονών. Ναι. Είπαμε και ότι η σπονδυλική στένωση είναι πάνω από 60 χρονών. Ναι. Είναι συχνό να συνυπάρχει και το ένα και το άλλο. Δηλαδή ο ασθενής να λέει: πονάω στο γόνατο, δεν μπορώ να περπατήσω και πολύ. Αν του σου ξεφύγει η διάγνωση, του φτιάχνει το γόνατο, του κάνει αρθροπλαστική, πάει καλά από το γόνατο, αλλά μετά συνεχίζει και δεν μπορεί να περπατήσει. Ναι. Γιατί έχει διαφύγει ότι έχει και σπονδυλική στένωση. Γι' αυτό και εμείς πάντα έχουμε υπόψη και την πιθανότητα αυτών των παθήσεων. Κάθε γόνατο, κάθε ισχύο το συνεκτιμούμε και με την κατάσταση της σπονδυλικής στήλης. Την διαγνώσκουμε έγκαιρα αν υπάρχει σπονδυλική στένωση. Και αν είναι μια σπονδυλική στένωση που χρήζει χειρουργείο και συμφωνήσουμε με τον ασθενή, στο ίδιο χειρουργείο κάνουμε και τη διόρθωση της σπονδυλικής στένωσης και το ισχύο ή το γόνατο. Με βάλω 2 τριγώνια και τελειώνει και τελειώνει πολύ καλό. Μια αναισθησία. Εντάξει, τι μου είπατε, σε ό,τι αφορά για εκτός Αττικής, άνθρωποι που είναι, πώς μπορούν να. Επικοινωνούν μαζί μας. Μας στέλνουν μια μαγνητική τομογραφία. Ωραία. Αν είναι παθογνωμονική η μαγνητική τομογραφία και οι ακτινογραφίες, τότε θέτουμε τη διάγνωση και πολλές φορές τώρα να σας πω κάτι, κύριε Καγιωβιάκη. Μιλάμε στο Viber. Οι ασθενείς τώρα δεν τους κουβαλάμε στην αρχή. Ναι, εντάξει, τώρα είναι εικόνα και από το κινητό. Σε κάθε 100 στατιστικά ασθενείς που χειρουργούμε, οι 50 είναι από επαρχία 60. Απλώς είναι και πολύ ηλικιωμένοι, δεν τους φέρνουμε εδώ. Από το Viber κάνουμε τηλεδιάσκεψη και συζητάμε και τηλεεξέταση καμιά φορά. Και όταν είναι παθογνωμονικά τα συμπτώματα και μαγνητική, βάζουμε διάγνωση και κλείνουμε το χειρουργείο. Και έρχεται μία και καλή ο ασθενής την προηγούμενη μέρα από το χειρουργείο που επιβεβαιώνουμε τη διάγνωση και κάνουμε το χειρουργείο. Δεν τους κουβαλάμε 2 φορές. Αν οι περιπτώσεις δεν είναι παθογνωμονικές και δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα, τότε πρέπει να έρθει ο ασθενής. Τέλεια. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Έτσι, είχε πολύ ενδιαφέρον η κουβέντα. Αν μη τι άλλο για τη σπονδυλική στήλη και όχι μόνο. Να είστε καλά. Και εσείς. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτός, κυρίες και κύριοι, ήταν ο χειρουργός ορθοπαιδικός ο Μάριος Αλμάς, ο οποίος είναι και αναπληρωτής καθηγητής της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Να ευχαριστήσω πολύ και όλους εσάς που για μία ακόμη εβδομάδα εμπιστευτήκατε σε όλη την Ελλάδα τις ιατρικές συναντήσεις για την ιατρική σας ενημέρωση. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα και ώρα. Και φυσικά μην ξεχνάτε και το ραδιοφωνικό μας ραντεβού ζωντανά κάθε Σάββατο στις 5 το απόγευμα στον ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος στους 89,5. Καλό βράδυ να έχετε. Γεια σας.